Γεια σας. Για ακόμη μια φορά θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο Δημήτρη για την παραχώρηση αυτού του ηλεκτρικού ποδήλατου. Το συγκεκριμένο, εκτός από τη μπαταρία που διαθέτει και πεταλιά. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Έχει ρυθμιζόμενη σέλα, σπαστό τιμόνι, για λόγους φορητότητας. Η τροχή του είναι 12 ιντσών. Όπως βλέπετε διαθέτει δισκόφρενα προς και πίσω, αναδιπλούμενο σταν, πίσω αμορτισέρ και κάποια αμορτισέρ κάτω από τη σέλα. Το βάρος του είναι περίπου στα 20 κιλά. Διαθέτει διακόπτη για την εκκίνηση μέσω των μπαταριών, οθόνη με ενδείξεις για τις μπαταρίες. Το γκάζι είναι εδώ, στο μισό, αυτό εδώ είναι το γκάζι. On-off διακόπτη για τα φώτα, εμπρός και πίσω. LED φωτισμό. Κόρνα. Και διακόπτη με και ένδειξη φωτεινή για τα φρένα, παντώντας οποιοδήποτε φρένο, ή το εμπρός είτε το πίσω. Τα πετάλια είναι και αυτά αναδιπλούμενα για εύκολη μεταφορά. Αυτό εδώ το διακοπτάκι. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο ποδήλατο, πολύ ποιοτικό και σε πάρα πολύ καλή τιμή σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Μέχρι το επόμενο βίντεο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα ξαναπούμε.